Κυρία Μουστακλή, η ερώτησή μου είναι η εξής. Αν εσείς έχοντας χάσει τον πατέρα σας από κομμουνιστές αντάρτες στην περίοδο του εμφυλίου, στις αρχές του εμφυλίου κιόλας, είχατε μέσα σας κάποιο αντικομμουνιστικό μένος. Και σας θυμίζω ότι η εθνική μαστάρια Λίκη Βουγιουκλάκη έλεγε ότι εγώ είμαι δεξιά ή εθνικόφρον επειδή ακριβώς έχασα τον πατέρα μου από κομμουνιστές. Εσείς τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Μου είπατε ότι ο πατέρας σας ήταν με τον πατέρα της Βουγιουκλάκη μαζί. Συναντηθήκανε κάπου στις διαδρομές. Αυτοί που τους πήγαιναν από το ένα χωριό στο άλλο, συναντηθήκανε. Εσείς δεν είχατε όμως μέσα σας κάποιο αντικομμουνιστικό μένος, όπως σας ρώτησα? Να σας πω, επειδή ήξερα ότι αυτοί που δεν βοήθησαν τον πατέρα μου, που θα μπορούσαν να τον γλιτώσουν στο χωριό, ο πρόεδρος, οι γραμματές και οι άλλοι, οι γραμματείς και τα λοιπά, και αφού ζητήσανε οι αντάρτες, έπρεπε να πάει κάποιο χαρτί. Δεν έστειλα και η μαμά μου τόσο τις παρακαλούσε να υπογράψουν ότι δεν ήταν πουθενά ο μπαμπάς μου. Λοιπόν, και αυτούς τους ανθρώπους τους έβλεπα κάθε μέρα. Κάθε μέρα τους έβλεπα. Όμως και άκουγα και στα σπίτια που πήγαινα, που ήμασταν μικρές με την αδερφή μου, ήμασταν πολύ μικρές, και όπου πηγαίναμε όλοι μας λέγανε για τον μπαμπά μου, για τον μπαμπά μου, και σε άλλα χωριά. Είχα αυτό το πόνο, αλλά πώς να σας το πω, δεν είχα αυτό το στρατευμένο, ας πούμε, το αντιαριστερό. Ναι, το μίσος αυτό. Ναι. Δεν είχα αυτό το μίσος, έτσι. Μπορούσα να χαιρετήσω, ας πούμε. Μέσα μου το είχα, αλλά δεν είχα αυτό το μίσος, όπως και στο πανεπιστήμιο. Ξέρετε, με τις εκλογές και όλα αυτά, ποτέ δεν μου έλεγαν να ψηφίσω, ξέρετε, ναι, κομματικά, ναι. Έπειτα εγώ έφυγα 10 χρονών, 11 χρονών, έφυγα από το χωριό και πήγα στην Κομματινή. Πήγα στην Κομματινή και μεγάλωσα, έβγαλα το γυμνάσιο εκεί. Και βέβαια δεν έβλεπα τους ανθρώπους που σκότωσαν τον πατέρα μου και βρέθηκα σε ένα άλλο περιβάλλον. Ναι. Αλλά εγώ πάντα με βασάνιζε ο πατέρας μου. Άκουγα, παρακολουθούσα και την πολιτική, τους ανθρώπους από όλες τις πλευρές, και προσπαθούσα μόνη μου να δω, εν πάση περιπτώσει, να αποδώσετε ένα δίκαιο. Να δω, να δω. Αλλά δεν είχα αυτό πώς να σας το πω, το μίσος, το είπατε. Δεν μπορούσα. Πείτε μου κάτι, μου είπατε ότι συναντούσατε. Αυτό με βασάνιζε, δηλαδή. Ορίστε. Μου είπατε ότι συναντούσατε ως παιδούλα τους δολοφόνους του πατέρα σας, τους βλέπατε. Στο χωριό τους έβλεπα. Πόσο διαφορετικό ήταν το συναίσθημα όταν παραβρεθήκατε στη δίκη της Χούντας, ναι, και είδατε τους βασανιστές του συζύγου σας? Κοιτάξτε, και αυτούς τους είδα που τους ήξερα, γιατί είδα αυτούς που τους είδα στο στρατοδικείο, δηλαδή, που συναντηθήκαμε. Ναι, βέβαια. Ναι, βέβαια, εγώ τους γνώριζα προσωπικά, γιατί είχαμε συναντηθεί. Κάθισα, και ήταν και ο άντρας μου μαζί, κάθισα από την άλλη πλευρά. Πώς να σας το πω, δεν είχα, το μυαλό μου ήταν ότι μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο ότι πήγα στο στρατοδικείο, γιατί κατά σύμπτωση δεν ήξερα καθόλου τι σημαίνει δικαστήριο, για πρώτη αλλά φορά προφανώς στρατοδικείο. Και όταν μήπως φλιαρώ, όχι καθόλου η χαρά είστε του δημοσιογράφου. Και προτού γίνει η δίκη, επειδή οι εφημερίδες και η τηλεόραση δημοσίευε ότι τις ημέρες αυτές ποιος θα καταθέσει, ποιοι κτλ. Ήταν και η μέρα μου και μένανε να πάω, και γι' αυτό πήγα ένα Σαββατοκύριακο λίγο να δω την Αταλή, που ήταν πολύ μωρό, που την είχα αφήσει στο χωριό στη μαμά μου. Και πήγα και Σαββατοκύριακο και θα γύριζα, γιατί μου είχαν πει ότι θα είναι την Τρίτη. Ήξερα ότι η ημερομηνία που θα έπρεπε εγώ να παραστώ στο στρατοδικείο θα ήταν Τρίτη. Αλλά εκεί πήγα, δεν κοίταζα το μωρό, δεν ασχολήθηκα ούτε και με ραδιόφωνα, και επειδή δεν ήξερα τι θα πει στρατοδικείο, ή καν δεν είχα ούτε σε τηλεόραση παρατηρήσει, σε ελληνικό έργο δηλαδή, δικαστήριο, λέω σε έναν θείο μου δίπλα, δεν λέω, Μπάρμπα Μιχάλη, εγώ που θα πάω στο στρατοδικείο, πού θα κάθομαι και πού θα κοιτάζω? Μάλιστα. Προς τα πού θα κοιτάζω? Ναι. Και μου είπε, θα κάθεσαι έτσι. Και να σας πω και ένα άλλο, τέλος πάντων έγινε ότι άλλαξε η ημερομηνία, το ραδιόφωνο το έλεγε, εγώ δεν είχα βάλει ραδιόφωνο, και γύρισα την Κυριακή το απόγευμα, είχα σκοπό,
και έψαχναν να με βρουν ο Μήνης και ο Μήνης και ο στρατηγός ο Βαρδουλάκης, αλλά το τηλέφωνο που είχα στο χωριό δεν ήταν στο όνομα. Ήταν στο όνομά μου και δεν μπορούσαν, τέλος πάντων. Ένα μπέρδεμα έγινε. Και με βρήκανε το βράδυ και εγώ έπρεπε να... Ο Σπύρος όμως που τον είχα αφήσει ήταν στο ΚΑΤ. Ήταν στο νοσοκομείο του ΚΑΤ. Και εγώ έπρεπε, μου είπαν ότι η σειρά μου θα είναι τη Δευτέρα. Εγώ λοιπόν, έχοντας επιστρέψει την Κυριακή το βράδυ, έπρεπε να πάω στο ΚΑΤ να πάρω το Σπύρο. Το βράδυ δεν μπορούσα και σηκώθηκα γρήγορα να πάω στο ΚΑΤ να πάρω το Σπύρο και δεν ήταν άντε και τον παίρνω, ξέρετε, πρέπει να πάρω άδεια και τα λοιπά. Χαρτιά, βέβαια, δεν ήταν εύκολο, βέβαια. Να έρθει στο σπίτι να τον ντύσω και όλα αυτά και δεν προλάβαινα και παίρνω τον Μίνι και μια φιλική οικογένεια, πάρα πολύ, και είναι γραμμένη και στο βιβλίο, ότι του λέω το Μίνι πρώτα, ότι είμαι στο ΚΑΤ και πότε να γυρίσω, δεν θα προφτάσω στην ώρα που με έχουν βάλει και σε παρακαλώ. Και τηλεφώνησε κάτω στο στρατοδικείο και τους είπε και μου δώσανε κανένα 2 ώρες αναβολή και πέρασε ο ίδιος με τη γυναίκα του από το σπίτι μου, στην πλατεία Πλαστήρα ακριβώς, και με πήρε.